Έχουμε έρθει στο Σούνιο στην κλασική διαδρομή με τον φίλο τον Δημήτρη για να πούμε δύο λόγια για το σκούτερ τούτο σε 650 GT BMW. Νέο απόκτημα, μεταχειρισμένο. Ναι. Για πες, δεν για το πες τα. Καινούριο. Είναι ένα πολύ ωραίο Πιο δυνατά. Είναι πολύ ωραίο μηχανάκι. Γιατί μηχανή είναι, δεν είναι σκούτερ. Με πολύ ωραίους χώρους. Ωραία θέση οδήγησης. Έχει πάνω θερμαινόμενη σέλα μπρος πίσω και για συνεπιβάτη και για τον οδηγό. Θερμαινόμενα κρυπών. Ρυθμιζόμενη ηλεκτρική ζελατίνα. Ραντάρ για να βλέπεις Ναι, το ραντάρ, ναι. μπροστά πίσω. Φοβερό αυτό. Που ανάβει πάνω εδώ πέρα στους Ραντάρ εδώ, καθρέφτες. ανάβει το τριγωνάκι. Μόλις είναι κάποιο όχημα στην νεκρή γωνία, ανάβει το τρίγωνο. Ναι, και μπροστά. Και μάλιστα μπροστά έχει τύχει μέσα Α, και μπροστά. Να φαίνεται εδώ πέρα ο ναι, εισιτήρας. ναι. Ναι. Και ήμουνα σε δρόμο έτσι σκοτεινό και δεν έβλεπα και άναβε και ήταν μπροστά ένα σκύλος. Τι λες ρε? Ναι. Βλέπω εδώ πέρα η πίσω ανάρτηση είναι οριζόντια τελείως. Ναι, οριζόντια είναι. Το μόνο μελανό σημείο μπορώ να πω ότι είναι λίγο η αναρτήση γιατί είναι σκληρό. Είναι σκληρές δηλαδή παρόλο που τις έχεις ρυθμίσει. Κοίταξε για τα κιλά μου. Για μένα είναι που είμαι 100 και κιλά. Αναγκαστικά ρυθμίσεις αρκετά το ελαττήριο. Κάτσε, αν είναι σκληρή για σένα που είσαι 100 κιλά, φαντάσου η πιο λεπτή. Ναι, κοίταξε να δεις. Άμα το ρυθμίσεις και εσύ, πάντα έχει μια σκληρότητα το μηχανάκι. Δεν είναι smooth, δηλαδή Έχει να περάσει από πάνω από λακκούβες. Και τον μπροστινό. Και τον μπροστινό, ναι. Δηλαδή είναι σκληρό. Βέβαια αυτό συνεπάγεται ότι το μηχανάκι είναι πολύ σταθερό στον δρόμο. Στρίβει πάρα πολύ καλά. Γιατί τρέχει, πηγαίνει κιόλας. Μαζεύει χιλιόμετρα. Τα 190 τα έχει το μηχανάκι. Έχεις πάει 190. Ναι. Έλα ρε. Ναι, και χωρίς δυσκολία δεν έχει. Συν αυτά είναι και αρκετά οικονομικό για σκούτερ. 650 κυβικά, δηλαδή από το sim που είχα πριν, πολύ πιο οικονομικό. Δηλαδή μπορεί να δεις κάτω από τα 5 λίτρα εύκολα. Έχει ένα τεπόζιτο που είναι γύρω στα 15 λίτρα, 16, 15 μισό λέει κάπου εκεί. Και τα 300 χιλιόμετρα τα έχει πολύ χαλαρά το μηχανάκι. Και γενικότερα δεν αγχώνει η κατανάλωσή του, δεν είναι κάτι το τραγικό. Δηλαδή έχω δει και κάτω από τα 5 λίτρα με νορμάλ οδήγηση. Η καθημερινότητά μου... Δικίλινδρο, αυτό το μοτεράκι από πού είναι? Είναι άκου να δεις, δεν υπάρχει σε άλλο μηχανάκι. Δεν το έχει η BMW σε κανένα off τίποτα? Η BMW, όχι, είναι οριζόντιο τελείως. Αυτό το μοτέρ το φτιάχνει και όλο το σκούτερ το φτιάχνει η Kymco. Μετά από αυτό ξεκίνησε η Kymco. Κάτσε, η Kymco νομίζω δεν έχει δικύλινδρο. Έχει δικύλινδρο. Έχει. Το ΑΚ55 και τώρα 57. Α, ναι, το ΑΚ, ναι. Άρα είναι αυτό το μοτέρ, το ΑΚ. Ναι, όχι, καμία σχέση. Μετά αυτό είναι 650 κυβικά. Μετά από αυτό ξεκίνησε να βγάζει δικύλινδρα η Kymco. Πριν δεν είχε. Α, οκ. Το φτιάξε η Kymco δηλαδή για την BMW. Ναι. Τα κάνει αυτά η BMW. Ναι. Έχει καλή ποιότητα. Τα πλαστικά του είναι πολύ καλή ποιότητα. Τώρα, φοβερά φανάρια. Περίμενε, πάμε μία στα αρνητικά. Η ανάρτηση λες είναι ένα, ότι είναι σκληρή, ναι. Μεν, αλλά είναι σταθερό δε. Ναι, αυτό είναι ας πούμε το θέμα. Δεν κοπανάει πίσω σαν τα σκούτερ τα άλλα που έχουν τις δύο αναρτήσεις. Εντάξει. Απλώς είναι είναι σκληρό. Για GT scooter είναι σκληρό. Απότομα, γιατί θα έπρεπε να είναι πολύ πιο... Ναι. Ένα είναι αυτό. Αρνητικό. Έχει κάτι άλλο που... Όχι. Πραγματικά κανένα άλλο, χωρίς να είμαι και από τους τύπους που πενεύω αυτό που έχω αγοράσει. Όχι, ούτε καν. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Δεν μπορώ να το έχω βρει και φρένα καλά έχει. Το μοτεράκι του είναι μπράβο, ναι, τα φρένα. Τι έχει διπίστωνες, έχει μπροστά? Πρέπει να είναι τετραπίστωνες. Έχει και από μέσα. Ναι,
τεραπίστονες. Α, είναι τεραπίστονη. Α, οκ. Γιατί έχει πολύ δυνατό φρένο. Αν είναι διπίστονη, τι να σου πω τώρα. Αλλά νομίζω ότι. Όχι, μπορεί να είναι και διπίστονη. Για να δω, έχει διπίστονη, διπίστονη. Ναι, Αλλά είναι δυνατές. διπίστονης είναι. Δυνατές. Και πίσω, ωραία, και το ABS. Πόσο καιρό το έχεις αυτό τώρα? Αυτό το πήρα τον Αύγουστο. Λοιπόν, άρα τώρα είναι πάει κοντά στους 6 μήνες. Και πόσα χιλιόμετρα έχει? Το 35.000. Α, έχει χιλιόμετρα, εντάξει. Έχει 35-36.000. Έχει κάποια χιλιόμετρα. Και έχεις κάνει και ταξίδια με αυτό, έτσι? Ναι, έχω πάει, έχω κάνει εκδρομές πολλές. Ταξίδια όχι. Εκδρομές ναι. Δεν έχεις πάει δηλαδή κάποιες μέρες με αυτό να κάνεις? Δεν θυμάμαι. Όχι, Δεν θυμάμαι, δεν νομίζω. Παίρνεις το drive για τα πιο μακρινά, ναι. Όχι, παίρνεις το drive, ναι, όντως. Εμείς δεν έχουμε πάει ποτέ, δεν με την Εύβοια με έχεις πάει πουθενά. Ναι, αυτό λέω, δεν θυμάμαι κάτι. Εκδρομές έχω κάνει. Εντάξει, εκδρομές έχω κάνει. Δηλαδή να κάνω και 1000 χιλιόμετρα σε μια μέρα το έχω κάνει. Ναι. Είναι... Εντάξει, είναι κορυφή για τα GT scooter, για GT. Καθαρά GT. Δηλαδή ακόμα για να πάρεις κάτι παρεμφερή δεν υπάρχει. Δηλαδή και τώρα που βγάζει η Sint, ένα καινούριο που βγάζει το 508 σε GT, πάλι ας πούμε δεν έχει, και να δεις τώρα τι χώρους έχει από κάτω. Πόσα άλογα είναι αυτό? Αυτό είναι 60 άλογα. 60 αλογάκια μπόλικα, εντάξει. Ναι. Ναι, δύο κρανάκια και έχεις και ένα μπουφάν. δεξιά αριστερά βάζεις. Ναι, έχει πολύ πράγμα. Ένα full face κράνος, ένα jet ας πούμε, αλλά και δύο full face έχω βάλει. Στριμωγμένα τα Βάζεις έχω βάλει. το καφάσι με τις ντομάτες εδώ. Έχω βάλει μέσα 37 κιλά ντομάτες. Που φτιάχνω σάλτσα για μακαρόνια. Και έφυγες άρχοντας. Ναι, και χωρούσε και ακόμα κάνα 2 κιλά τα παίρνω. Δηλαδή καμία 42 κιλά ντομάτες τα παίρνω. Εντάξει, το έχω δοκιμάσει σε αυτό. Τι διάσταση είναι οι ρόδες? Είναι 15άρες. Και οι δύο 15. Ναι, ναι. Ναι, ωραία διάσταση. Για τόσο πολύ χώρο που έχει, Ναι, ναι. είναι ωραία διάσταση. Είναι, βλέπεις ότι δημιουργεί στη μέση ένα τούνελ. Ναι. Και μέσα στο χώρο. Ναι. Και έτσι μπαίνει ο τροχός εκεί πέρα. Δεξιά και αριστερά έχει χώρο. Γι' αυτό λέω ότι παίρνει σίγουρα ένα jet και ένα full face, αλλά έχω βάλει και δύο full face, λίγο πιο μικρό. Εντάξει, είναι πραγματικά δεν ξέρω τι με ποιο μπορεί να συγκριθεί, γιατί δεν τα ξέρω τα σκούτερ με τι άλλο. Σε GT η κατάσταση, όχι σε... Ναι, και όχι, και στρίβει σαν σπορ σκούτερ, δηλαδή σαν τα υπόλοιπα, γιατί είχα και το SIM και αυτά, στρίβει πολύ ωραία. Και έχει και να πας ταξίδι πολύ άνετα, ας πούμε, γιατί δεν έχει μεγάλο τεπωζιτάκι βενζίνης. Ναι, εντάξει, είναι τρελή η σέλα που έχει, δεν το συζητάμε. Ναι. Είναι ρυθμιζόμενο αυτό, το πάτε πίσω, εδώ το μαξιλάρι. Για δώσε και το κόντερ μία να δούμε εδώ πέρα. Τι έχει, κύλες έχει? Όχι, έχει κλειδί. Όχι, κλειδί. Και έχει ωραίο ήχο, για βάλε μπροστά. Ναι, είναι πολύ τσαμπουκά. Πριν το φοβερό ήχο, ναι, έχει πολύ ωραίο. Κάνει σαν δε, ας πούμε, λίγο ακούγεται. Ναι, όταν ανοίγει, είναι βραχνός ο ήχος. Είναι καλυμμένο, δεν είναι. Δεν φεύγει, Ωραία. Ακούγεται πολύ από το βραχνός ο ήχος. Ναι. Ωραία. Για σβηστά. Άστο, γιατί το άκουσα περίεργα. Α, ναι. Η μπαταρία θέλει αλλαγή.
Οκ. Αυτά ένα μικρό review για το C650. Θα επανέλθουμε και με άλλο βίντεο κάποια στιγμή. Εντάξει, πολύ όμορφο, πάρα πολύ όμορφο. Δεν νομίζω να θες κάτι άλλο. Όχι, και είναι πραγματικά για καθημερινότητα και μέσα στην κίνηση, μέσα στην Αθήνα που κατεβαίνω εγώ συνέχεια, δεν μου έχει δημιουργήσει πρόβλημα, γιατί έχει χαμηλό κέντρο βάρους, ενώ έχει τα κιλάκια του, δεν φαίνεται ότι φαίνεται καθόλου. Πόσο κιλά είναι? Είναι 2,50. Τόσο πολλά? Είναι 2,50. Είναι 2,50. Λες. Αν δεν είναι ακριβώς 2,50 και είναι 2,45, εκεί, κάτω στην πίτι. Έχει εδώ πέρα flat για το καλοκαίρι, ας πούμε, το κλείνεις και το χειμώνα τα ανοίγεις. Α, βέβαια, ρυθμιζόμενη ζελατίνα, τι είναι αυτό? Flat. Σοβαρά. Ναι. Και από εδώ και από εκεί. Α, από εδώ. Ρυθμιζόμενη ζελατίνα σε όλα τα σημεία, δεν έχει δηλαδή θέσεις, γραφείς. Δεν είναι αυτές την αυτή. Ανεβοκατεβαίνει, τι έκανε? Μπρος πίσω πάει. Α, μπρος πίσω, ναι. Δηλαδή το φτάνεις όπου θες εσύ. Θες εδώ, χιλιοστό. Ωραίο, ωραίο. Δηλαδή που σε βολεύει. Ωραίο. Αυτά, τι έχει θερμενόμενα... Θερμενόμενη σέλα. Θερμενόμενη σέλα. Στην επιβάτη οδηγού, αυτά είναι τα στάνταρ του, Ναι, έτσι είναι. Θερμενόμενη λοιπόν. Αυτό που του λείπει είναι το cruise control. Μόνο αυτό δεν έχει, ας πούμε. Α, cruise control, ναι. Πολύ σημαντικό και αυτό. Ένα μειονέκτημα είναι και αυτό, δεν έχει cruise control, ναι. Εντάξει, δεν έχουν τα σκούδια πιο πολλά. Εντάξει, τώρα έχουν αρχίσει. Τώρα έχουν αρχίσει τι βάζουν. Δηλαδή τώρα έβαζε η Honda το 25. Και αυτό είναι μηχανάκι τώρα που σταμάτησε το 20. Το σταμάτησε, δηλαδή δύσκολα βρίσκεις το 20. Αυτό είναι το 18. Τελείωσε το 20 δηλαδή. Ξεκίνησαν τα πρώτα μοντέλα, βγήκανε το 13, αν θυμάμαι καλά. 12-13. Τα πρώτα μέχρι το 16 έχουν κάποια θέματα. Είχαν κάποια θέματα. Από το 16 και μετά ιδίως 17. Τι θέματα δηλαδή? Τι θέματα? Είχε θέματα με το τετωτήρα. Είχε μηχανικό τετωτήρα και τα έπαιζε αυτό το ελαττήριο και κουδούνα ή καν τα άφηνες με κάρφωνο και μοτέρ. Τα επόμενα τώρα σε αυτά τα μοντέλα μετά το 16 και μετά έβαλε αυλικό. Και το έλυσε αυτό το πρόβλημα. Το 16 και μετά. Κάποιοι είχαν ακούσει κάποιο θέμα με τον εγκέφαλο στα πρώτα μοντέλα, αλλά δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό που θα ψάξει. Αλλά γενικότερα, όπως όλες τις μηχανές, καλύτερα είναι να πάρεις τη δεύτερη έκδοση. Τη δεύτερη γενιά, ναι, εντάξει. Εννοείται. Ωραία, αυτά. Εκτός από το τράιο, παίρνεις ό,τι θέλεις. Δεν έχει κανένα πρόβλημα. Όποια γενιά και να πας, πρέπει να έχεις. Έγινε. Έχω κάνει και ταξίδι, εντάξει. πρόβλημα κανένα. Ωραία, αυτά. Συνεχίζουμε τη σουνιάδα μας εμείς.